Θέλω να σας δείξω κατά πρώτον τον κάμεραμαν, τον πορωτικό. Το πόρις, η πόρωση. Ξεκινάει. Έχετε ακούσει για αυτό το ηλίθιο μέρος που ονομάζεται τράπεζα σπέρματος? Τι μαλακίες είναι αυτά! Τι στο μούτσο, τι να πάμε! Ποια είναι η διαδικασία δηλαδή? Την παίζεις, μέχρι και να χύσεις. Δεν ξέρω. Εμένα μην με ρωτάς προσωπικά, εγώ δεν ξέρω. Να ρωτήσεις αυτούς τους ηλίθιους, τους βλαμμένους, τους ηλίθιους. Που άλλη τράπεζα δεν είχαν να κάνουνε και κάναν τράπεζα σπέρματος. Τόσες τράπεζες έχουμε ρε παιδιά, την Κύπρο έχουμε. Πες μια τη Eurobank. Αλφα-Bank, Την εθνική. Eurobank. Τόσες τράπεζες. Τράπεζα σπέρματος και τι κάνεις? Κάτσεις εκεί πέρα, την παίζεις μέχρι να χύσεις. Τι το πολύτιμο έχει αυτό το πράγμα? Τι, επειδή βγάζουν ένα υγρό αυτοί οι ηλίθιοι γκέιδες, τι πάνε εκεί πέρα να κάνουν για να το πιούνε για να μείνουν έγκυες? Τι μαλακίες λες αγόρι μου. Πού να ξέρω. Να την παίξουμε κι άλλο. Τι, γιατί κάθε τι άλλοι μπροστά σου και σε βλέπουν να την παίζεις? Τι, εγώ θα χύνω. Εκτός άμα είναι μπροστά σου η γκόμενα και να αφήνει να τη γαμάς. Οπότε αυτό είναι καλό. Άλλο έτσι κι άλλο αλλιώς. Άμα παίρνει και καλή πίπα, εγώ προσωπικά Δεν έχουμε κάποιο πρόβλημα εμείς. Προσωπικά. Λοιπόν, άμα σας άρεσε το βίντεο, πατήστε subscriber, like και subscribe. Θέλω να πάτε στο μαγαζί που λέγεται Τράπεζα Σπέρματος. Μαλακίες! Πάτε να το διαλύσετε όλα. Σπετάξτε πέτρες.